like this. Όπου καβλούς του μάνι, ούχνη το αλιάνι. Έσκασε στη φάση κατευθείαν από το σφυγγάνι. Να τρελάνει φορές δεν κάνει, να λυπείτε υπερτή όλοι. Γαμάνι, μάνι, δίνω πάλι για κάποιον τα χάλει. Πόπα να ακουσάνει, φλιπάρει, θέλει να πάρει παπάλι. Μπροστά το ρίσκει λιάτρο πάρει, που θέλει να το του πάρει. Να πάρει πούλο, πόπα κούλο. Έχω βαρεθεί όλα τα φλούρια που του βάζουνε στα πόδια μόλις έρθουνε τα ζόρια σας πούνια στο στράνο. Παμ, την είδα 10 ξέρκια σαν να ήρθα πίτευ τραμ. Baby gram, σας συνδυάζω στον αέρα σαν να ήμουν ο Σαντάμ. Σαν τα μπουνιά του Βαντάμ, κάνεις μαμ. Τα πόδια σου κάτι σε ανερχόμενο φαινόμενο βιτάμ. Πολλοί μιλάν, τι βάζει το όνομά μου, γουστάρω να συζητάν. Παρά τα ό,τι κάνεις είναι θέμα πιο επίκαιρο από αυτό που έλεγες πως είναι το καλύτερο. Είναι το κόσιμο που σε έκανε να χάσεις αντιδράσεις. Ζήκες του τώρα δεν υπολογίζω. Βρίζω και προσιλητίζω κάθε τι που είναι κουτό. Μάθε πως υπάτησα κι ακόμα σε πατώ. Σε κρατώ εκεί που ήσουν κι ακόμα παρακάτω από ό,τι μας προσέφερες ήτανε μου. Θα πάρτο να το δεις. Να τη γράψεις για να βγάλει δύση. Με αυτές που δεν γουστάρετε όλοι εσείς. Με μισείς, σε μισό λεπτό στη μίσησα κι εγώ. Ανάθυμα και αν κατάλαβες τι εννοώ. Είσαι εδώ. Σε ρωτώ ξαναρωτώ ποιος είναι ο ρόλος σου. Εγώ είμαι απέναντι κι αν θέλεις έλα μόνος σου. Φόβος, τρόμος, αλλεργία. Αυτό 103 ρε κυρία. Ήδη ήμουν ματενιά, η δυναστεία. Δες πινίδες, σας κόβω έναν φέτες μαν και σας μοιράζω σε μερίδες. Είδες κάνεις μουσική για φλόρους και για κλειτορίδες. Σας πείτε δεν χαπαριάζω. Κορώνα γράμματα βρωμαϊκούς και στα ιδιάζω. Ναι, σε κράζω. Ματενιά φίλτα δεν σε πειράζω. Βάζω σε βάζω νορκόνο μαλάκα μες στα χωράφια σου. Μαζεύω συγγύκα σου και τα διθένα λένε σου μαλάκα σου. Δίνω τον ήχο πριν το ζητήσεις. Μήπως έχεις αντιρρήσεις. Στη μάνα σου σε στέλνω μαλάκα μην απορρίσεις. Εδώ παίζουν πολλά τις κρίσεις δεν ανέχομαι. Δεν δέχομαι κι όταν ακούω πως το έχεις φίλε κάπως παρεκτρέπομαι. Δεν τρέπουμε, σας τρέπουμε σε φυγή. Ίσως εκεί να εκτιμήσουν το ταλέντο σου. Με λες μαλάκα χάρηκα, ωραίο το κοπλιμέντο σου. Ένωσου και όλα τα υπάρχοντά σου. Κοντά σου, η δίμονη χνηλά της ματενιά και στην υγειά σου. Γεια σου, γεια σου, γεια σου, γεια σου. Ήρθα μες στα χεία σου να προκαλέσω σύγχυση. Τραβά 2 σούρες και θα φύγεις για απογείωση. Τώρα θα δεις βελτίωση 30 του λεβόρια. Σε κάποιον με ταλέντο μάκα μου για να αναφόρει. Το φλωρικό στυλάκι